Παζιάννα, να πούμε, τον γκολ του οποίου ψηφίστηκε το καλύτερο της αγωνιστικής. Είχε τελικά σχέση και με τον Παζιάννα ή με τον Πανετολικό. Πολύ ωραίο γκολ πραγματικά στον αγώνα του Παναθρακικού με τον Πανιόνιο. Με 72% κοντά 72%. Αλλά και, και το γκολ του παίκτη του Πανιόνιο ήταν πολύ καλό στο ίδιο παιχνίδι. Εντάξει, τώρα του Άρη δεν ξέρω για ποιο λόγο μπήκε μέσα στα τρία καλύτερα. Πιθανόν γιατί δεν υπήρχαν άλλα ανάλογα και στα υπόλοιπα παιχνίδια. Καμιά φορά βέβαια, πριμοδοτούνται έτσι τα καλύτερα γκολ. Δηλαδή δεν βάζουμε αντίπαλο δέος. Ότι ο Παναθρακικός συναγωνίζεται τον Πανετολικό και το αντίθετο. Έτσι, στο βαθμό οι ομάδες πάνε πάρα πολύ καλά αυτές οι δύο. Δηλαδή από επαρχιακές οι οποίες κάνουν την έκπληξη μέχρι τώρα, τη θετική. Αν βγάλουμε τον Αστέρα, ο οποίος έχει καθιερωθεί τα τελευταία χρόνια, βλέπουμε Πανετολικό και Πανθρακικό και Χάβο και Μάτζο αντίστοιχα, μια χαρά τα πάνε. Πάντως το έχω πει και σε ραδιοφωνικές εκπομπές που κάνω καθημερινά στο Αγρίνιο, ότι ο Πανθρακικός μου μοιάζει λίγο λαγός σε αυτό το πρωτάθλημα. Σαν ο λαγός, πώς είναι ο λαγός στο στίβος, στις διαδρομές, στις αποστάσεις, μεσαίες και μεγάλες αποστάσεις, αυτό μου θυμίζει και ο Πανθρακικός. Θα δούμε. Σε 21 αγωνιστικές νομίζω ότι μάλλον δεν είναι τελικά. Πολλοί εγκαταλείπουν 2 στροφές πριν το τέλος. Εγκαταλείπουν, κουράζονται, δεν μπορούν άλλο, δεν το κάνουν επίτηδες. Πάντως μέχρι τώρα μια χαρά. Λοιπόν, μήπως είμαστε έτοιμοι από το κοντρόλ να περάσουμε σε αυτά τα οποία έχουμε ετοιμάσει. Δεν έχουμε βίντεο σήμερα βέβαια και καλύτερα που δεν έχουμε, διότι θα μας έτρωγε και χρόνο. Έχουμε ετοιμάσει όμως κάποια πράγματα να τα σχολιάσουμε. Εδώ, να τα σχολιάσουμε όλοι μαζί. Έχουμε επιλέξει κάποια τα οποία έχουν συμβεί, κάποια τα οποία έχουν ελεγχθεί και κάποια σχόλια γενικότερα. Και έτσι να ολοκληρώσουμε το πρώτο μέρος, γιατί είπαμε στο δεύτερο μέρος έχουμε κάποιες τηλεφωνικές επικοινωνίες και θα επανέλθουμε σε Super League. Πρέπει να πάμε τώρα σε διάλειμμα. Αν πρέπει να πάμε τώρα σε διάλειμμα, ναι, πάμε τώρα σε διάλειμμα. Οπότε μείνετε εσείς λίγο, μας περιμένετε. Δεν είναι πολύ μεγάλο το διάλειμμα. Και στη συνέχεια νομίζω το δεύτερο μέρος είναι το πιο ενδιαφέρον αυτής της εκπομπής. Σε λίγο εδώ.